Γεια σας! Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο αυτής εδώ της Grande εκπομπής. Το θέλω έτσι. Θέλω αυτή την ωραία λέξη που λες. Στα headquarters. Τα headquarters του ασέστελνε. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η λέξη. Αγγλικά καλά δεν ξέρω, αλλά αυτό μου αρέσει. Αυτό μου αρέσει. Εδώ Λοιπόν. είμαστε παρεούλα με τα γράμματά σας σήμερα. Ναι, έχουμε Πολλά. εδώ. Πονάει ο κόσμος, Δάφνη. Δεν θέλω να μου ξεχνάτε να μας κάνετε τα follow στο pink.gr official στο Instagram. Όλο λάθος θέλω. Πώς θα μας κάνουν δεν ξέρω. Τώρα αν πατήσεις pink, Αναστασία που φωνάζει, Δάφνη Τσαχπίνα. Θα σας τα βγάλει. Θα σας Ναι, τα βγάλει, θα σας τα ασέστελνε, βγάλει. όλα θα βγούνε. Και στο TikTok μπορείτε να μας κάνετε follow στο TikTok, pink.gr είναι στο TikTok. Στο facebook pink.gr. Spotify ασέστελνε. Έτσι. Και θα Είμαστε μας ακούσετε παντού. και στο Spotify, μας ακούτε και στο YouTube όπου υπάρχει και μία οθόνη και μας βλέπετε παράλληλα. Γιατί ερχόμαστε πάντα on flick για σας. Έτσι. Με έχετε δει ποτέ με πιτζάμα, ενώ το ήθελα. Εγώ να δεις. Ποτέ. Ε, Πονάει ο κόσμος. πονάει. Ωραία. Όσο πονάει, εμείς θα έχουμε δουλίτσα. Λοιπόν, Με ποια θα ξεκινήσεις? ξεκινήσω εδώ με μια φίλη μου, η οποία ήρθανε τσαχπίνα σουρταφερτατζού. Α! Η σούρτα φερτατζού λοιπόν στη νούμερο 1 ιστορία. Τα γκρέμεις. Και φεύγουν όλα κινητά, τα πάντα μικρόφωνα. Γεια σου Αναστασία. Γεια σας. Γεια σου Δάφνη. Ω, σας. γεια σας. Μασάω τσίχλα και δεν πάει καλά αυτό. Κατάπιε την. Δεν μπορώ να πνιγώ. Φτύς την εδώ, όπως κάνανε οι γονείς μας. Φτύς την εδώ. Μισό λεπτό. Θέλω να τα διαβάσω εγώ. Όχι, εγώ θα διαβάσω. Θα πάω εγώ εδώ να πετάξω την Μη φημωθείς. Μη φημωθείς. Μη φημώ. Τι είναι αυτό? Α, για την τσίχλα. Πιο make sense. Ναι, εντάξει. Νίκο, κόφτω αυτά και να μιλάω. Αυτή είναι την τσίχλα, το βλαμμένο μας, η τσίχλα. Εισιτήρι. Λοιπόν. Για πες. Γεια σου, Γεια σου Αναστασία. Αναστασία. Γεια σου Δάφνη. Γεια σου, φίλοι. Γεια σου φίλη. Μπαίνω γρήγορα στο θέμα. Σε Τα έχουμε παρακαλώ. 2 άντρες. Όπα. Μωρή. Μπράβο. Με 2. Κοίτα. Και Αυτά σεξ κάνει. Άμα τα έχει και είναι ενήλικοι, φαντάζομαι πως ναι. Κουράστηκα ήδη. Είμαι πολύ, Μπορεί να μας βλέπει καθένα και τους δυο. είμαι πολύ Ο κουρασμένη. καθένας είναι διαφορετικός και μου ταιριάζει με τον τρόπο του. Ναι. Εγώ είμαι παιδί της επαρχίας και αγαπώ πολύ τη φύση, την απλή ζωή και την ηρεμία. Δάφνη, σκάσε, θα με πιάσει νευρικό. Μην το διαβάζεις έτσι. Έτσι λέει εδώ. Και για πες τι άλλο αγαπάει. Βουκόλα η φίλη. Η Βουκόλα. Βουκόλα. Γι' αυτό και τέριαξα πολύ με τον, ας τον πούμε Γιώργο, ενώ πώς Αχ. τον λένε πράγματι. Δεν θα βγει καλά με Γιώργο. Κι ας είναι υποθετικό Ο το Γιώργος όνομα. είναι πόνηρός, Ναι. που είναι μόνιμα στην πόλη από την οποία κατάγομαι. Εγώ πλέον ζω στις Αθήνες και πηγαίνω κάθε Σαββατοκύριακο πίσω. Είπαμε πως κάποια στιγμή θα έρθει αυτός Αθήνα μαζί μου, αλλά ακόμα δεν το έχουμε φιξάρει. Μην το φιξάρεις. Άμα είναι να έχεις κι άλλον καλύτερα, Μην το φιξάρεις. Αλλά λόγω δουλειάς γνωρίζω διαρκώς κόσμο και ένα απόγευμα γνώρισα τον Ανδρέα, ο οποίος καμία σχέση με αυτά που σας λέω. Με γνώρισε σε έναν κόσμο εντελώς διαφορετικό, μια ζωή πιο πέρα από όσα έχω δει. Είναι πιο χαλαρός, πιο ευδιάθετος, πιο έντονος, πιο διασκεδαστικός. Λόγω δουλειάς έχουμε βρεθεί και σε πολλά επαγγελματικά ταξίδια μαζί, if you know what I mean. Εκεί. Και ήρθαμε κοντά και τέλος πάντων το γλυκό έδωσε. Βουκόλησε. Ναι. Ο Γιώργος είναι πιο μελαγχολικός, πιο ήπιος, αρκείται στα απλά. Εγώ όμως τελικά, αφού ανακάλυψα και την άλλη πλευρά της ζωής, μου αρέσει και το να ταξιδεύω, να βγαίνω, να ντύνομαι επίσημα κτλ. Τι θέλω τελικά? Εμάς έστειλες ρε φίλε μας. Να πω εγώ το πιο εύκολο. Για πες. Τον Ανδρέα. Τον Θες Ανδρέα. να σου πω γιατί? Γιατί άμα δεν το ζήσει με τον Ανδρέα και δεν όλο αυτό, θα το έχει καημό μια ζωή μετά. Τι λες καλέ. Σιγά. Έχει πιο ωραίο όνομα θα μου πεις τώρα. Πέρα από αυτό, ο Ανδρέας ναι, αλλά πολύ είναι ωραίο. υποθετικά τα ονόματα. Εντάξει, η υπόθεση μου άρεσε του Ανδρέα, γιατί Ναι. αν της άρεσε ο Γιώργος δεν θα σχολιόταν με τον Ανδρέα. Μπάζει. Ναι. Τώρα δεν, βέβαια λέει λόγω δουλειάς, αλλά δεν μας λέει την ηλικία της. Τώρα είναι στα 20-something, είναι στα 30-something, είναι Ταξίδια, στα 40-something. βόλτες, χαρά. Ο άλλος να είναι Άμα έτσι είναι στα... στα 20-something, εγώ καταλαβαίνω ότι θέλει να τη δει αυτή την πλευρά και όντως πρέπει να επιλέξει τον Ανδρέα.
Αλλά αν είναι σε μια ηλικία που θέλει να αποκατασταθεί και να κάνει οικογένεια, ο Ανδρίκος, αγάπη μου, είναι φτερός στον άνεμο. Θα σηκωθεί, θα πάει τα ταξίδια του και δεν μας λες και ζώδι. Θα είχε μεγάλη σημασία. Για μένα θα είχε. Για σένα είμαι σίγουρη. Ο Γιώργος, ο ήπιος ο χαμηλών τόνων, ο μελαγχολικός, θα είναι πιο οικογενειάρχης. Μπορεί να πηγαίνει να βοσκά τα ζά. Το Αλλά... Τι εννοεί με τη λέξη μελαγχολικός, εγώ λίγο εκεί αγχώνομαι. Εγώ πιστεύω ότι κοιτάζω το παράθυρο με το τσιμπούκι στο στόμα. Αχ. Κατάλαβες αυτό που το ανάβουμε. Και... Τι! Και αγναντεύει το μέλλον με αισιοδοξία. Λοιπόν, ή και όχι. Δάφνη, θέλω να σου πω κάτι, αλλά δεν θέλω να σοκαριστείς. Τι? Και γιατί φίλοι σου τα ίδια πιστεύουν όταν τους λέω ότι είμαι μελαγχολική, ότι κάθομαι με ένα τσιμπούκι στο στόμα και αγναντεύω το παράθυρο. Παρόλα αυτά, εγώ είμαι μπουκωμένη με πακοτίνια, μόνο με το βρακί στον καναπέ. Ωραία. Και είχα κατάθλιψη. Μελαγχολικό το βρίσκω κι αυτό. Και άμα δεν μου το έλεγε ένας άνθρωπος επαγγελματίας υγείας, δεν θα το καταλάβαινα ότι είχα κατάθλιψη. Μ' άρεσε, έβλεπα εγώ Gossip Girl και έτρωγα πακοτίνια. Είμαι μελαγχολική. Και έλεγα είμαι μελαγχολική βουκόλα. Τώρα φέρετε μου τσιμπούκι να ηρεμήσω. Μην πνιγεί η κοπέλα στην κατάθλιψη. Αυτό λέω. Με άγχωσε λίγο το μελαγχολικός. Δεν θα το καταλάβαινε. Έξυπνη κοπέλα είναι. Για να στέλνει σε εμάς τοποθέτηση προϊόντος από κάτω. Να πούμε τώρα και τη σοβαρή απάντηση. Η σοβαρή απάντηση είναι αυτή, ανάλογα το τι θέλεις στη ζωή σου. Αν θέλεις να αυτή το είναι η σοβαρή ζήσεις... απάντηση. Τι? Να τους αφήσεις και τους δυο είναι η σοβαρή απάντηση. Τόσο σοβαρή θέλω. Δεν θες. Άντα, ας μην το πάμε. Όχι, γιατί να τους αφήσεις και τους δυο. Άμα δεν ξέρουν Τα ακόμα... έχει κάνει πουτάνα ρε Δάφνη γι' αυτό. Εντάξει. Έλα Χριστέ και Παναγιά. Έλα Χριστέ και Παναγιά. Δεν μπορούμε να πάμε με δύο ταυτόχρονα. Καταρχάς δεν πήγε ταυτόχρονα. Και τι πήγε, ζυγές μέρες και μονές. Τους μούνιασε τους ανθρώπους. Συγγνώμη. Αν ήταν άντρας... Είναι τώρα αυτή η συμπεριφορά. Αν ήταν άντρας αυτός που έστελε, τι θα λέγαμε τώρα? Θα τον βρίζα. Όχι. Δεν συμφωνούμε με τη συμπεριφορά της. Προσπαθούμε να τη βοηθήσουμε. Ναι. Σκατά τα έχει κάνει ήδη. Το θέμα είναι πώς θα φύγουμε από αυτό τώρα. Εγώ λέω Ανδρέας. Εντάξει, και εγώ Ανδρέας λέω. Γιατί ρε η Δάφνη και παιδί να θέλει να κάνει και οικογένεια, ας το κάνουν στο αεροπλάνο, σιγά. Η Τούνη μια χαρά τον έχει πάει τον Ουνίτο. Τον Ουνίτο. Παντού. Ζωάρα. Τι πειράζει. Ναι, Ανδρέας και το πολύ πολύ. Ρε φίλε, δεν είναι μόνο αυτοί οι δύο άντρες πάνω σε αυτή τη γη. Μπορεί να χωρίσει και με τους δύο κάποια στιγμή και να βρεις έναν τρίτο. Πιο μαλάκα. Αρκεί να μην βρεις και έναν τέταρτο αφού βρεις Ναι. τον τρίτο και θα έχουμε πρόβλημα όντως. Πάρε. Θα μας ξαναστείλεις. Επίλεξε τώρα τον Ανδρέα και αν θες μελαγχολία και ποιότητα, δες λίγο Παπακαλιάτη. Θα σου πάει η ψυχή. Και το μαέστρο τώρα το καινούριο. Στη φτέρνα θα σου φτάσει η ψυχή. Χριστόφορε, βλέπεις ότι σε κάνουμε και. Χριστόφορε, πρόμο, τέτοιο έτσι. πρόμο. Ούτε το Mega Channel. Έτσι. Δεν έχω δει πουθενά. Και εμείς εδώ ούτε τάγκα τίποτα. Τάκ, κατευθείαν τώρα τοποθέτηση προϊόντος. Γεια σου, Αντίνοε. Ποτέ δεν ξέρεις. Ποτέ δεν ξέρεις. Φτάνει, Μάρη, φτάνει. Τον κάτσιασε στον άνθρωπο. Λοιπόν, πάμε Οπότε και στην Ανδρέας. επόμενη. Ναι. Εδώ είπαμε Ανδρέας και μετά άλλος ή Ανδρέας με παιδί. Ναι. Άμα θέλετε οικογένεια. Άμα θέλετε οικογένεια. Αγαπητά κορίτσα. Γεια σου, φίλοι. Εγώ δεν θέλω να μου πείτε συμβουλή. Οκ. Απλά να διαβάσετε την ιστορία μου, γιατί ήθελα κάπως να προστατέψω τις υπόλοιπες. Καλά, δεν θα πάει αυτό. Θα κνευριστώ. Προσοχή, ποιους ανθρώπους έχετε δίπλα σας. Εμάς λέει. Άσε με κυρά μου και έκανα τόσα χρόνια να τον βρω. Είμαι 22 χρονών Ναι. και θα σας πω μια ιστορία που συνέβη όταν ήμουν λίγο πιο μικρή. Ανήλικη δηλαδή. Πόσο πιο μικρή. Ναι. Είχα μια φίλη από το σχολείο, ας την πούμε Μαρία. Πουτάνα αυτή φαίνεται. Από το όνομα την κατάλαβες. Με έκανε ένα τσικ τώρα. Έτσι, μου ήρθε ένας ηλεκτρισμός. Plot twist, η κολλητή της λέγεται Μαρία. Η κολλητή μου λέγεται Μαρία. Δεν ήταν ιδιαιτέρως κοινωνική. Μάλιστα έλεγε ότι τα κορίτσια δεν τη συμπαθούν και πως τα πάει καλύτερα με τα χώρια. Είδες η Αναστασούλα. Όταν η Αναστασούλα τρώει ηλεκτρικό ρεύμα, να την εμπιστεύεστε. Σήμερα σας λέω ότι αυτό στις γυναίκες είναι μέγιστο red flag. Θα συμφωνήσω. Λοιπόν, εμένα κάτι με ξύνο εδώ πέρα, θα φάω ξύλο, το βλέπω. Λεφτά είναι μωρή μύτη. Όχι ρε, θα φας ξύλο. Το δεξί το χέρι είναι ξύλο, το αριστερό και η μύτη είναι λεφτά. Η πατούσα είναι κλωτσιά και τα αυτή είναι κάτι θα ακούσεις. Σμυρνιά είμαι λίγο. Τα ξέρω. Στα είπα μαζεμένα να έχεις πληροφορία. Λοιπόν. Για πες για το πουτανί. Για τη Μαρία. Συγγνώμη. Έχουμε ξεφύγει σε αυτό το podcast, νομίζω. Για πες για τη Μαρία. Λοιπόν, τέλος πάντων, εμείς τα πηγαίναμε πολύ καλά και γελούσαμε πολύ.
φίλες χρόνια από 13 ετών. Πολλά. Πριν 1,5 χρόνο, όταν ήταν 20-21 δηλαδή, ενώ ήμουνα με ένα παιδί, ο μεγάλος μου έρωτας επιτέλους με πρόσεξε, επειδή βρεθήκαμε στην ίδια σχολή. Ναι. Και δεν σας κρύβομαι, κορίτσια, κοιμήθηκα μαζί του. Ενώ ήσουν με το Δεν παιδί. έχετε πάθει όλες. Γιατί ξενοπηδάτε όλες σήμερα στην Το ιστορία. έκανα, οκ. Και είμαστε ακόμη μαζί. Το άλλο παιδί, πες μου ότι το χώρισε, ρε. Δεν το είπα αμέσως και στον τύπο που ήμασταν μαζί τότε. Το είπε μετά. Το επεξεργαζόμουν για μέρες γιατί ήταν καλό παιδί και δεν του άξιζε όλο αυτό που έκανα. Το είπα φυσικά στη Μαρία. 2 μήνες αφού είχε γίνει αυτό και εγώ είχα ξεκόψει κάπως και από το μεγάλο μου έρωτα μέχρι να δω τι θα κάνω. Κιουρία. Μάλωσα με τη Μαρία για κάτι γελίο. Σταμάτησε να μου μιλάει, με μπλόκαρε και μαντέψτε τι μήνυμα μου ήρθε ένα βράδυ από το παιδί που ήμασταν μαζί. Έμαθα τι έκανες, μη σε ξαναδώ μπροστά μου. Η Μαρία τα είχε καρφώσει όλα. Γιατί ρε μαράκι. Μαράκι, δεν είσαι σωστή φίλη. Δεν είσαι σωστή συνάδελφος. Δεν της ξαναμίλησα ποτέ. Πέταξε στα σκουπίδια 7 χρόνια φιλίας και με πρόδωσε. Εν τέλει, όπως και να είχε, εγώ έμεινα με το μεγάλο μου έρωτα, αλλά πάντα θα ντρέπαμε για το πώς το έμαθε ο πρώην μου και το πόσο κακές ψυχές έχουν κάποιοι άνθρωποι. Καταρχάς, για το δεύτερο μην τρέπεσαι. Δεν ευθύνεσαι εσύ για το αν κάποιος άνθρωπος έχει κακή ψυχή. Ευθύνεσαι που ξενοπήδηξες και κεράτησες το παιδί. Εμείς συγχωρούμε. Τι είμαστε, από το Θεό ζητά. Αλλά. Αχ, σύγχυση. Έχεις ακούσει την έκφραση 7 χρόνια φαγούρα? Ναι, είναι. Ταινία δεν είναι? Ναι. Τι είναι όμως και έκφραση. Πώς βγήκε? Ότι είναι το ενεργειακά. 7 χρόνια γενικά είναι πάρα ναι. πολύ. Άκου, θα ενεργειακά είναι τα 7 χρόνια είναι ορόσημο. Και για τις φιλίες. Και για τις σχέσεις. Βεβαίως και τα γνωρίζω εγώ αυτά. Γι' αυτό λέγεται 7 χρόνια φαγούρα. Για να δούμε τώρα λοιπόν που φτάσαμε στα 7 και προχωράμε προς το 8, θα επιβιώσουμε ή θα. Η Σκύριον θα φύγει. Για του κόλου τα 9 μέρα, ξέρεις τίποτα. Άμα γλιτώσεις, να ορίστε, του κόλου τα 9 μέρα. Γλίτωσες από μία γλίτσα. Γλίτσα η Μαρία. Ναι. Κοίτα, φαινόταν το πράγμα από την αρχή που έλεγε αυτή ότι δεν τα όταν πάω συστήνεται καλά. έτσι, ναι. Σαν να σου λέει ότι ξέρεις, είμαι μαλακισμένη ρε εσύ. Δεν είναι αυτή που είναι αγοροκόριτσο και κάνει παρέα με τα γόρια. Όχι, αυτές ίσα-ίσα τις λατρεύουμε κιόλας. Καλά κάνουν. Ναι. Όχι, είναι η πουτανίτσα. Είναι πουτανίτσα. Δεν κάνει να εκφραζόμαστε έτσι, ρε Γιατί Αναστασία. άμα είναι πουτανίτσα να μην την πω. Μα είναι. Ωραία, να τη λέμε αλλιώς. Δεν μιλάμε έτσι για τις άλλες γυναίκες. Γιατί? Για το φεμινισμό? Δεν ξέρω. Γιατί είδες? Μα δεν είναι. Υπάρχει κάποιο κίνημα που με αναγκάζει να συμπαθώ όλους τους ανθρώπους. Είναι πουτανίτσα αυτή τώρα. Από την αρχή συγκεκριμένη δεν ήταν πολύ. Συστήθηκε έτσι. Ναι, σαν να σου λέει red flag. Δάφνη, μη με κάνεις παρέα. Δεν γίνεται. Γλίτωσες. Μη τυχόν και την ξεμπλοκάρεις και τη στείλεις μήνυμα σε κανένα γενέθλιο. Έτσι κάνει δικιά μου η Μαρία. Γιατί? Ό,τι και να την κάνουνε. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Κι εγώ. Γιατί? Χαζάιστε. Ανθρώπινο είναι. Ωραία, που. Δεν θα πάθει τίποτα. Η οχιά, η Δημούτζινη, αν δεν της πεις χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Δεν θέλω να είμαι τέτοιος άνθρωπος. Μην είσαι ηλίθια. Δεν με μοιάζει τι άνθρωπος θα είσαι. Εγώ το συγχωρώ. Χτυπάει το τηλέφωνο μου. Σωρόπια. Δεν θα στέλνεις καλή χρονιά σε ανθρώπους που σε πληγώσανε. Δεν θα στέλνεις. Μάθαμε κάτι στο σημερινό επεισόδιο. Ας έστελνες, στείλτε ιστορίες, πάμε. Next. Και εσύ με στείλεις τη Μαρία.